Κύριε Μουσελή, μετά από 25 χρόνια η Ψέριμος έχει τον δικό της γιατρό. Πολλά χρόνια νομίζω πέρασαν από τότε. Πάρα πολλά χρόνια και είναι ένα μεγάλο σημαντικό γεγονός για τους λιγοστούς και υπέργυρους κατοίκους της Ψερίμου. Είναι αυτοί όμως που κρατάνε θερμοπύλες όμως. Ακριβώς όπως το λέτε, είναι ένα νησί σύμβολο. Έχουν περάσει αρκετοί πρόεδροι δημοκρατίας και πρωθυπουργοί. Τελικά το επάγγειο αίτημά τους ικανοποιήθηκε. Ικανοποιήθηκε με την παρέμβαση του Πρωθυπουργού. Ο Πρωθυπουργός ο σημερινός επισκέφθηκε όντας αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης στη Ψέριμο. Υποσχέθηκε ότι σύντομα η Ψέριμος θα έχει τον δικό της γιατρό. Ο προηγούμενος χρόνος πέρασε με μια σύμβαση με ιδιώτη ιατρό, ο οποίος όμως ήταν εγκατεστημένος στην Κάλυνο και αντιλαμβάνεστε ότι δεν ήταν αυτό το οποίο ήθελε η Ψέριμος. Και έτσι αποφασίσαμε με τη λήξη της σύμβασης αυτής να προσφύγουμε στη λύση του οπλίτη ιατρού. Ο περιφερειάρχης μας, ο Γιώργος Χαρδημάρχος, επικοινώνησε με τον Υπουργό Αμήνας, τον κύριο Χαρδαλιά, και δρομολογήθηκε η τοποθέτηση του οπλίτη ιατρού από την ταξιαρχία μας. Ένα μεγάλο γεγονός για το νησί, το χάρηκαν οι κάτοικοι του και νομίζω ότι τώρα πλέον μπορούν να βρίσκονται εκεί που βρίσκονται, στα σύνορα. Και να νιώθουν και πιο ασφαλείς. Και να νιώθουν πιο ασφαλείς. Εκτός όμως από τον οπλίτη γιατρό, είδαμε ότι φτιάχτηκε και το ιατρείο, είδαμε καινούργιο εξοπλισμό. Πείτε μας έτσι για αυτή την... Το ιατρείο ήταν ένα δημοτικό οίκημα, το οποίο παραχωρήθηκε στην δεύτερη υγειονομική περιφέρεια για να χρησιμοποιηθεί ως περιφερειακό ιατρείο. Όμως δεν είχε τίποτα μέσα. Δεν είχε, ήταν ένα άδειο κενό οίκημα και έτσι αποφασίστηκε και με τη βοήθεια του ταξιάρχου μας, ο οποίος είχε τον συντονισμό όλων αυτών, να εξοπλίσουμε το ιατρείο. Ως περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου εμείς πήγαμε τον ιατρικοτεχνικό εξοπλισμό. 25 εργαλεία, 25 έπιπλα που έχουν να κάνουν κυρίως με τις ιατρικές πράξεις. Από εκεί και πέρα υπήρχαν ελλείψεις σε έπιπλα για να επιπλωθεί και το σπίτι το οποίο θα διαμένει ο πλήτης ιατρός, αλλά υπήρχαν και ελλείψεις από συσκευές, πλυντήρια, ψυγεία κτλ. Τα μεν στις μεν συσκευές θα τις δώσει ο Δήμος Χαριμίων, τις άλλες με τα έπιπλα και τα λοιπά, κρεβάτια, γραφεία, ντουλάπες και τραπέζια, έγιναν δωρεά από τον μεγάλο ευεργέτη του νησιού μας, τον Γιάννη τον Χαλίκο. Φαντάζομαι ότι θα υπάρχει και κάποιο φαρμακείο εκεί στο ιατρείο για να προμηθεύονται φάρμακα ή κάτι. Πήγαμε τα πρώτα φάρμακα τα πήγαμε από το νοσοκομείο μας. Το Σάββατο βρισκόμασταν εκεί με τον φαρμακοποιό του νοσοκομείου και με τη διοικητρία του νοσοκομείου μας. Κύριε Μουσελή, σχετικά με την διαμονή των μόνιμων κατοίκων εκεί και θυμόμενοι βέβαια και τα μεγάλες καταστροφές που υπέστη η Ψέριμος το 2013, που θυμόμαστε όλοι τις μεγάλες καταστροφές που είχε ζήσει, μόνιμος κάτοικος μας είπε ότι πρόχειρα φτιάχτηκαν αυτοί οι δρόμοι με λίγο χώμα και ότι σε κάθε κακοκαιρία φοβούνται και πάνε τα αυτοκίνητά τους σε ύψωμα γιατί φοβούνται μην τα βρουν στη θάλασσα. Εικόνες και καταστάσεις που νομίζω ότι δεν μας τιμούν το 2022 να υπάρχει σε ένα ακριτικό νησί όπως η Ψέριμος. Συμφωνώ μαζί σας και με εσάς και με τον κάτοικο, έτσι πως τα μεταφέρει, έτσι είναι. Και η κατάσταση πάλι την οποία αντίκρισα και εγώ το Σάββατο δεν ήταν αυτή την οποία θα θέλαμε να βλέπουμε. Εμείς ως περιφέρεια από τότε που έγινε το συμβάν το αρχικό πριν 6-7 χρόνια, είχαμε προϋπολογίσει περίπου 1 εκατομμύριο ευρώ για την πλημμυρικά έργα και για οδικά έργα στην Ψέριμο. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι θα πρέπει να γίνουν και μελέτες. Θα πρέπει να γίνουν μελέτες οι οποίες θα πρέπει να δεν είναι μελέτες οδικού έργου, είναι μελέτες υδραυλικές. Έχουμε να κάνουμε με αντιπλημμυρικό έργο και όχι τόσο με οδικό έργο. Αυτό το κομμάτι το έχει αναλάβει ο Δήμος Καλυμνίων εδώ και αρκετά χρόνια. Μόλις παρουσιαστεί η πλήρης μελέτη του έργου μπορεί να απορροφήσει και τα χρήματα τα οποία ακόμα... Μιλάμε ότι κοντεύει να κλείσει μια δεκαετία, κύριε Μουσελή, με 9 χρόνια. Το γνωρίζω γιατί ήμουν δημοτικός σύμβουλος και το πρόβλημα έγκυται κυρίως στην υδραυλική μελέτη του έργου. Θα πρέπει να ανατεθεί σε κάποιον, αντιλαμβάνομαι ότι δεν υπάρχει τέτοιος εξειδικευμένος επιστήμονας στο Δήμο Καλυμνίων, θα πρέπει να ανατεθεί σε κάποιον εξωτερικό συνεργάτη να γίνει υδραυλική μελέτη για να ολοκληρωθεί και για να μπορεί να γίνει και απορρόφηση του ποσού του ενός εκατομμυρίου που επαναλαμβάνω συνεχίζει να βρίσκεται στο τεχνικό
πρόγραμμα της περιφέρειας. Μάλιστα. Πέρασαν 10 χρόνια, ακόμα να δούμε κάτι. Ελπίζουμε να το δούμε στο μέλλον. Σε ό,τι αφορά τώρα την αποκατάσταση των ζημιών στην Κάλυμνο, είδαμε ότι δόθηκαν από το κράτος, από τον κρατικό μηχανισμό, 300.000 ευρώ. Ποια είναι η αποτίμηση των καταστροφών? Αυτά τα χρήματα θα φτάσουν για να γίνει η αποκατάστασή τους? Εχθές βρισκόμουν πάλι για τρίτη φορά στις πληγήσεις περιοχές, με αφορμή και την επίσκεψη του Προέδρου του ΤΕΕ, του κυρίου Γιάννη Κουρή, μαζί με κλιμάκιο μηχανικών και επιστημόνων του ΤΕΕ, για να δούμε τι γίνεται και σε ποια κατάσταση βρίσκεται αυτή τη στιγμή οι περιοχές οι οποίες έχουν πληγεί. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι μία εβδομάδα ακριβώς, Κυριακή με Κυριακή, ενώ δουλεύουν πυρετοδός στα μηχανήματα και της περιφέρειας, τα οποία έχει μισθώσει από το Μητρό Πολιτικής Προστασίας, αλλά και του Δήμου Καλυμνίων, δεν έχουμε δει και μεγάλες διαφορές. Δηλαδή ήταν τόσο μεγάλη η ζημιά. Ναι, ήταν πολύ μεγάλες. Ήταν μεγάλη η ζημιά και μέσα στο χωριό και στον επαρχιακό δρόμο και σε γεφύρια τα οποία έχουν βουλώσει. Όλα αυτά δουλεύονται βέβαια. Εντάξει, φάνηκε ότι υπάρχουν εργασίες, γίνονται εργασίες, αλλά δεν έχουν τακτοποιηθεί πλήρως τα πράγματα και θα πάρει καιρός. Επομένως, αυτό που κατάλαβα και εγώ είναι ότι έχει πάρα πολύ δουλειά εκεί, γιατί υπάρχουν και παράπλευρες απώλειες. Τα 300.000 που δόθηκαν θα φτάσουν? Δεν νομίζω ότι θα φτάσουν. Δεν νομίζω ότι θα φτάσουν. Σε μια κουβέντα την οποία είχαμε και με τον Περιφερειάρχη, ο οποίος προτίθεται να ανοίξει ένα νέο κωδικό για τις καταστροφές του νησιού, θα συμπληρώσουμε και εμείς, θα χρησιμοποιήσουμε και κάποια χρήματα τα οποία μπορούμε να πάρουμε, και με αυτά τα χρήματα τώρα δουλεύουν τα μηχανήματα από την πολιτική προστασία, αλλά φαντάζομαι ότι θα πρέπει να ενισχυθεί περισσότερο ο Δήμος Καλυμνίων για να μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλα αυτά τα θέματα τα οποία έχουν δημιουργηθεί. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μουσελή. Ευχόμαστε πραγματικά να αποκατασταθούν σύντομα αυτές οι ζημιές, γιατί είναι πολύ μεγάλες. Πραγματικά, οι εικόνες που είδαμε και εμείς ήταν. Τα λένε εντάξει, όλα. Οι εικόνες τις οποίες δεν τις έχουμε ξαναδεί, μάλλον τις βλέπαμε στην τηλεόραση. Και πάλι καλά που δεν κινδύνευσαν άνθρωποι με όλα αυτά. Αυτό είναι το ευτύχημα. Το ευτύχημα. Δηλαδή, επειδή είναι ένα χωριό το οποίο. Εντάξει, οι κάτοικοι βρίσκονται και στα σπίτια τους στα χειμωνιάτικα, αλλά και πάνε εκεί κάθε Σαββατοκυριακό. Έτυχε να ήταν τώρα χειμώνας, να μην είναι πάρα πολλοί κάτοικοι εκεί. Και ευτυχώς και δεν θρηνήσαμε θύματα, όμως θα πρέπει πέρα από την αποκατάσταση των ζημιών να δούμε και όπου προκλήθηκε το πρόβλημα για να μην ξαναδημιουργηθεί. Αυτό είναι πολύ το νερό, ούτως ή άλλως το νερό θα πάρει τη ροή του και το δρόμο του. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην την πάρει. Άρα καλό είναι να βρει ανεμπόδιστο δρόμο. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, ναι, για να προχωρήσει να φύγει εκεί που να καταλήξει εκεί που πρέπει να πάει. Άρα θα πρέπει να δούμε την πηγή του προβλήματος, από πού δημιουργήθηκε το θέμα, για να λυθεί στη βάση του και να μην ξαναεπαναληφθεί.